Με έφερε λοιπόν σε έκσταση, σε ένα μεγάλο και ψηλό βουνό και μου έδειξε την Αγία Πόλη, την Ιερουσαλήμ, να κατεβαίνει από τον ουρανό, από το Θεό, και είχε τη λάμψη του Θεού. Η λάμψη της ήταν όμοια με πολύτιμον ύφη, σαν τον ίασπη που αστράφει όπως το κρίσταλο. Είχε μεγάλη και ψηλά τείχη, με 12 πύλες, και πάνω στις 12 πύλες 12 αγγέλους, και πάνω στις πύλες ήσαν γραμμένα τα ονόματα των 12 φυλών του Ισραήλ. Ανατολικά ήσαν 3 πύλες, βόρεια άλλες 3, 3 προς το νοτιά και άλλες 3 προς τη δύση. Το τείχος της πόλης είχε 12 ακρογωνιαίους θεμέλιους λίθους, και πάνω σε αυτούς ήσαν γραμμένα τα ονόματα των 12 Αποστόλων του Αρνίου. Αυτός που μιλούσε μαζί μου είχε για μέτρο ένα χρυσό καλάμι για να μετρήσει την πόλη, τις πύλες και το τείχος της. Το υλικό που χρησιμοποιήθηκε για το χτίσιμο των τειχών της ήταν ίασπης. Η πόλη από καθαρό χρυσάφι που έλαμπε σαν το καθαρό γυαλί. Η πόλη δεν είχε ανάγκη ούτε από ήλιο, ούτε από σελήνη για να τη φαίνουν, γιατί τη φώτιζε η λάμψη του Θεού και λίχνος της είναι το αρνείο. Und die Stadt bedarf keiner Sonne noch des Mondes, dass sie erscheinen. Denn die Herrlichkeit Gottes erleuchtet sie, und ihre Leuchte ist das Lamm. The city had no need of the sun or of the moon to shine in it, for the glory of God illuminated it. The Lamb is its light. Δεν είχε ανάγκη ούτε από ήλιο, ούτε από σελήνη για να της φαίνεται, γιατί τη φώτιζε η λάμψη του Θεού και λίχνος της είναι το αρνείο. Εγώ, ο Ιωάννης, είμαι αυτός ο οποίος είδε και άκουσε όλα αυτά. Εδώ είμαι. Έρχομαι σύντομα και θα έχω τον μισθό μαζί μου για να τα αμείψω τον καθένα σύμφωνα με τα έργα του. Εγώ είμαι το Α και το Ω, ο πρώτος και ο τελευταίος, η αρχή και το τέλος. Και το πνεύμα και οι νύμφοι λένε έλα. Και όποιος ακούει, ας πει κι αυτός έλα. Και όποιος διψά, ας έλθει. Και όποιος επιθυμεί, ας πάρει δωρεάν το νερό της ζωής. Und der Geist und die Braut sprechen, komm. Und wer es hört, der spreche, komm. Und wen es dürstet, der komme. Und wer der will, der nehme das Wasser des Lebens umsonst. And the Spirit and the bride say, come. And let him who hears say, come. And let him who thirsts come. Whoever desires, let him take the water of life freely. Φωτί
η χάρις του Κυρίου ημών.